اون چیه دنی؟ اون چیه پسرم؟ تفنگ دنیه؟ دنی پسرم اون چیه؟ دنی تو دریاست. دنی دوست داری بری دریا؟ کسی نشیرین یعنی دمی لازمه تو بابا جاتی دنی ما بابا شما تو کاتالاوا اگه ما بابا تو دانیل دنی ما بابا تو دنی سبب سویل مکه کاوکای پاکستانی فیل دیگه اوه فیل فرشون Sakbab. Τα πάρουμε αγάπη μου, σου είπα τα πάρουμε. Σε λίγο πρέπει να πάω γιατί 12 η ώρα ανοίγει το μαγαζί. Για πήδα να κολυμπάς να δω πως κολυμπάς. Ναι μωρό μου, τα πάμε να πάρω. Μαζί τα πάμε, να διαλέξεις εσύ. Έλα διαλέξεις. Να το έβγαλα. Είναι ξυλάκι. Πέταξε το. Είναι ασκάλ. Πιάσα λοιπόν μάτια. Τι έκανες Δανίλου? Γιατί εσύ δεν είπες να πάρω καραβάκι? Κοίτα δεν είναι σκυλάκι. Κοίτα γκάμα. Σάκι. Μην χτυπάς τον μπαμπά. Θα πάμε να πάρουμε καράβια αγάπη μου. Άμα να κάνεις φασαρία δεν τα πάρω. Να είσαι σίγουρος. Γιατί με φασαρία εμένα δεν μ' αρέσει. Κάνε μπούς μπαμπά σου. Εντάξει. Μπούς. Μην ρίχνεις νερό πάνω μου.
Μπράβο. Μην! Κάμερα, κάμερα! Άρα δεν κάνεις κάτι ψηφιδένει. Μαχή κοζάς. خوابیدی؟ περίπου, ναι. Όχι, δεν θες, σε θέλω. Γιατί λούμπορ, έτσι λες? Και γιατί, σου είπα, σε λίγο θα πάμε να πάρουμε. Δεν θέλεις? Μου κάνεις φασάρια συνεχεία. Σακ μπάβι Ανάνη. Μία τρέξει και πήγαινε πήδα μέσα νερό για να πάμε μετά να πάρουμε καράβι. Για να δω, μπορείς να κάνεις έτσι, να πηδάς. Και κολύμπα λίγο, κολύμπα και να φύγουμε. Βάλε κέρι, κάνε έτσι, έτσι. Γρήγορα, γρήγορα. Άμπλο! Τι έγινε μωρό μου? Παρακαλώ. Αστικά πες. Άστο αυτό κουμπάκι είναι μετά τα αυτιά μάνα. Έλα μπαμπά. Τι Μιχάη? Εντάξει, κολύμπα να δούμε πώς κολυμπάς. Άντε σαν καμπάρι να κολυμπάς. Μπράβο, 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 πιο γρήγορα. Για να σταματάκι σου. Άμπρο, πόδια, κούνα. Άμπρο, έλα μπροστά εδώ.